William, έμαθες κάτι σχετικό με τη φωτιά? Όχι ακριβώς, αλλά το ερευνώ ακόμα. Λοιπόν, παιδιά, θέλετε να σας φέρω τα συνηθισμένα? Ναι, Μάρκο. Εντάξει, παιδιά. Λοιπόν, παιδιά, μακάρι να βγω ψεύτης, αλλά άκουσα πως ήταν εμπρισμός. Εμπρισμός! Ορίστε, τώρα θα σας φέρω και τα υπόλοιπα. Με την ησυχία σου, Χριστίνα. Μα πώς γίνεται αυτό? Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε με πολύ προσεκτικά. Θα σας πω ένα μυστικό, το οποίο είναι πολύ σοβαρό. Καταλαβαίνετε δηλαδή, θα πρέπει να θαυτείτε με αυτό. Μα φυσικά, Ιάσονε. Ναι, Ιάσονε, συνέχισε. Να, λοιπόν, ακούστε με. Φήμες λένε ότι υπάρχουν μυστικά περάσματα. Πολλά μυστικά περάσματα. Περνάν κάτω από ολόκληρο το χωριό, συνδέοντάς το με την πόλη. Ναι, παιδιά, μπορεί να σας ακούγεται απίστευτο. Λένε πως κατά τη διάρκεια του πολέμου χρησιμοποιούσαν αυτές τις σύραγγες, θέλοντας να κρυφτούν από τον εχθρό. Δυστυχώς μια μέρα τους ανακάλυψαν και οι σύραγγες σφραγίστηκαν για πάντα. Τότε γιατί δεν ψάχνετε σύραγγες? Δεν έχω ιδέα, γι' αυτό και πρέπει να μάθουμε. Λοιπόν, παιδιά, έχω φίλους που μπορούν να μας προμηθεύσουν με εξοπλισμό. Θα μπορέσουμε να κάνουμε μια έρευνα σε αυτές τις σύραγγες. Λοιπόν, εντάξει παιδιά, ραντεβού αύριο εδώ. Σύμφωνοι. Αυτοί οι τύποι θα μας προκαλέσουν πρόβλημα, γάμα. Έχει δίκιο, υψηλό. Είπα, θα έρθουμε εδώ αύριο το πρωί. Δεν περιμένουμε κι εμείς. Θα ενημερώσω τον ω6 αμέσως. Καλή ιδέα. Δεν έχει και πολύ κόσμο σήμερα. Ο Μάρκος συνήθως μας περιμένει εδώ. Παράξενο. Θα πεις εσύ με τρομαγμένη φωνή. Παιδιά, αφήστε τις συζητήσεις και κοιτάξτε εκεί. Καλυφθείτε! Παν, παν, παν. Παν, παν, παν. Φτσουάν. Τιν. Νικήτα, πρόσεχε. Γιαχού! Είχα! Την έφαγες. Όχι και τόσο γρήγορα. Πάμε να δούμε αν είναι εδώ ο Μάρκος και η Χριστίνα. Μάρκο, Χριστίνα, είστε όλοι καλά? Ναι. Ελάτε, πάμε έξω. Παιδιά, καλύτερα να φύγουμε πρωτού έρθει η αστυνομία. Ο ω6 δεν θα χαρεί καθόλου με αυτό. Το ξέρω. Η αποστολή απέτυχε παταγωδός. Πάμε πρωτού πλακώσουν οι μπάτσι.